Πάρεις εδώ. Γεια σας παιδιά, Πάρεις εδώ και καλώς σε ένα ακόμα βιντεάκι. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Ναι, όπως είχατε δει, είχα μαζέψει λίγο ξύλο. Και τώρα συνεχίζουμε το Minecraft. Είναι απλώς πολύ ωραίο να παίζεις Minecraft. Σε αναζωογονεί, όχι βασικά βλακία, εγώ το ξέρω. Τέλος πάντων, έχει ωραία πράγματα μέσα το Minecraft. Χτίζεις, πηγαίνεις σε σπηλιές, εξερευνείς, είναι πολύ ωραία. Και είναι και ωραία κιόλας. Ναι, τέλος πάντων, τέλος πάντων, και ήρθε η ώρα κάπου εδώ να χτίσουμε. Ή όχι. Όχι εδώ. Πάμε πιο κάτω. Οκ. Θα μπούμε αρχικά σε αυτή εδώ τη σπηλιά. Κοίταξε πόσο γρήγορα πάω. Οκ. Και σταματάμε εδώ. Θα βγάλω αυτή την άσπρη κουκκίδα που βλέπετε γιατί μου τη πάει. Τέλος πάντων. Ναι. Και τώρα θα χτίσουμε. Θα φτιάξουμε τα εργαλεία μας. Απλώς να ξέρετε ότι. Το ξέρω ότι δεν μιλάω δυνατά, αλλά είμαι λίγο. Όχι τρελός, δεν είμαι τρελός. Απλώς δεν μου αρέσει να μιλάω και τόσο δυνατά γιατί έχω πάει βασικά τώρα, επειδή μιλάω δυνατά, έχω πάει στο χωριό μου και είμαι πολύ μακριά. Ναι. Και σπάω την πέτρα για να φτιάξουμε μετά πέτρινη αξίνα. Αυτά. Περίπου θα κρατήσει το βίντεο, θα κρατήσει περίπου 10 λεπτά. 10 λεπτό βίντεο. Είναι πολύ ωραίο το 10 λεπτό βίντεο. Και μου αρέσει πάρα πολύ. Ξαφνικά τι έγινε? Ο Πάρης κάνει βίντεο μετά που είχε πει ότι μια εβδομάδα θα κάνει βίντεο. Παιδιά, δεν αντέχω να μην κάνω βίντεο. Νιώθω σαν να μην έχω τίποτα. Το ξέρω, λέω βλακίες, αλλά δεν πειράζει. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, το ξέρω ότι έχω λίγους συνδρομητές και δεν με νοιάζει. Εγώ θέλω να είμαι καλά και να παίζω Minecraft ή οτιδήποτε θέλετε εσείς. Καταρχήν δεν μου γράφει κανένα στα comment. Γιατί το κάνετε αυτό? Τέλος πάντων. Λοιπόν, να μην σας πρίζω. Αυτό το όχι που είπα ότι δεν θα έχουμε για μια εβδομάδα βίντεο. Είναι ότι σας το είπα για πλάκα. Βασικά όχι για πλάκα. Απλώς δεν ήθελα εκείνη τη στιγμή. Απλώς μετά το σκέφτηκα και είπα ας κάνουμε ρε να μην ψυχαγούνται από μένα. Έχετε κι άλλους, αλλά δεν πειράζει. Το ξέρω ότι δεν με θέλετε. Οι 7 συνδρομητές με το ζόρι το κάνανε. Τέλος πάντων. Αυτά. Γράφτε μου στα comments τι άλλα παιχνίδια θέλετε να παίξω. Σας παρακαλώ, γράφτε μου. Δεν θέλω να παίζω τα ίδια και τα ίδια. Έχω βαρεθεί λίγο να σου μιλάω. Δεν θέλω να είμαι ο μαλάκας της παρέας, ξέρω και τέτοια. Σας παρακαλώ, γράφτε. Έχω την ανάγκη σας. Πλάκα. Έχω την ανάγκη σας όντως. Ό,τι like κάνετε και subscribe είναι κάτι καλό για μένα. Μπορώ να κάνω περισσότερα βίντεο, να μου γράφετε στα comment. Ναι, να μου γράφετε στα comment. What the fuck. Φτιάχνουμε εδώ και ένα πέτρινο τσεκού, ένα πέτρινο τέτοιο. Θα πει αυτό. Τέλειο. Ελά. Λοιπόν, κάτσε να δω μιας ρυθμίσεις. Γιατί, όπα. Πώς είναι έτσι. Τέλος μου. Εδώ. Και είμαστε ok. Ήθελα κάτι εδώ και το είδα. Τέλος πάντων, παιδιά, το ξέρω ότι δεν σας αρέσει το κανάλι μου. Δεν το ξέρω αυτό. Άμα δεν σας αρέσει το κανάλι μου, γράφτε μου κάτω στα comment. Πιστεύω ότι όλοι θα μου γράψετε.
Και θέλω να σας ειδοποιήσω ότι θα κάνω ένα Q&A, γι' αυτό γραφτείτε μου στο Facebook κάποιες ερωτήσεις. Κάτι ερωτήσεις. Οτιδήποτε ερωτήσεις θέλετε. Γιατί θα κάνω Q&A. Οπότε δεν θα είναι μόνο τα βίντεο, θα κάνω και Q&A, θα κάνω και βίντεο σάτυρας, την αντιγράφω του Λευτέρη. Τέλος πάντων. Και ναι, προχωράμε του γρου εμείς. Μπορεί να κάνω σπίτι και από πέτρα, δεν ξέρω. Μου αρέσει πολύ το σπίτι. Α, βρήκαμε και κόμπ. Μπράβο. Προοδεύουμε εμείς τώρα. Α, βρήκαμε και κόμπ. Μπράβο. Α, παίρνουμε και level. Καλό είναι. Όταν παίρνεις level είναι καλό αυτό. Τόσο. Πείτε μου όντως κάτω στα comment τι άλλα παιχνίδια θέλετε να παίξω. Το ξαναρωτάω. Γιατί οι περισσότεροι δεν μου γράφουν ούτε ένα. Τους λέω, γράφτε μου στα comment τι παιχνίδια θέλετε να παίξω και μου λένε το τίποτα. Βασικά δεν μου απαντάνε καν. Γι' αυτό άμα δεν σας αρέσει το κανάλι μου δεν φταίω εγώ, φταίτε εσείς. Και δεν μου γράφετε στα comment. Yay! Μου γράφετε στα comment τι παιχνίδια θέλετε να παίξω, πώς θα παίξω παιχνίδια. Εσείς θα μου πείτε τι θέλετε να παίξω, τι σας αρέσει να παίξω για να το παίξω. Θέλετε Happy Wheels, δεν θα το έχετε, πλάκα θα το έχετε. Αυτά. Θα παίξω και το Five Nights από αυτές τις μέρες. Το 4 στο PC μου. Αυτό που δεν έχω. Πλάκα. Το έχω, απλώς το έχει η θεία μου τώρα και δεν μπορώ να παίξω. Τώρα κατάλαβες. Εσύ που το ρωτάς, εσύ το καταλαβες. Το καταλαβες. Και νομίζω ότι νύχτωσε. Νομίζω ότι και ναι νύχτωσε. What the fuck. Οκ, νύχτωσε. Έτσι θα πάρουμε, να κλείσουμε λίγο. Έτσι θα πάρουμε το crafting table μέσα. Μας το κλέψει κανένας. Κανένα ζώπι. Έλα το crafting table. Έλα εδώ. Το αφήνουμε εμείς. Εδώ το αφήνουμε. Εκεί. Οκ, πάμε να κλείσουμε λίγο την είσοδο τώρα. Πάμε να κλείσουμε την είσοδο. Πάμε να κλείσουμε τώρα την είσοδο. Οπα. Το ξέρω λαγκάρι, αλλά τι να κάνουμε, δεν φταίω εγώ. Και ναι, λαγκάρι. Λαγκάρι, μη λαγκάρεις έτσι. Γιατί λαγκάρεις έτσι. Λαγκάρι, δεν ξέρω γιατί, αλλά λαγκάρι. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Εσύ που το ρωτάς, μην το ρωτάς, γιατί δεν ξέρω. Τέλος πάντων, όπως σας είπα και πριν, επειδή σε 3 με 2 λεπτά τελειώνει το recording, πείτε μου στα comment, please, τι παιχνίδια θέλετε να παίξω. Οκ. Γιατί άμα δεν μου γράφετε, είναι ίσον να με υπολογίζετε. Άμα δεν υπολογίζετε, εγώ δεν μπορώ να παίξω παιχνίδια. Είδες πως σε πειράζει. Σε πειράζει. Σε πειράζει. Άντε, τέλος πάντων. Θα κάνω που λέτε και Q&As. Πείτε μου όμως, άμα σας αρέσει το κανάλι μου. Σίγουρα οι περισσότεροι θα μου πούνε Πάρη, δεν μ' αρέσει. Πάρη, δεν μ' αρέσει. Το ξέρω ότι δεν σας αρέσει, αλλά τι να κάνουμε. Πρέπει να παίξω και εγώ κάτι. Άμα δεν σας αρέσει, σας παρακαλώ, μην το πείτε τόσο άγρια, γιατί είμαι λίγο... Λέω ψέματα. Ναι, το ξέρω. Άμα ξέρετε, κάντε και like και στο Λευτέρη Android. Κάντε και subscribe και like, οτιδήποτε, δεν έχουμε πρόβλημα, οτιδήποτε. Θα συνεργαστώ και εγώ μαζί με το Λευτέρη Android κάποτε, γιατί μου το είχε πει, είμαστε φίλοι. Και θα κάνει σάτυρα με μένα. Σας το λέω απλώς για να σας ειδοποιήσω ότι θα κάνει σάτυρα με μένα. Θα κάνει σάτυρα με μένα θα κάνει σάτυρα, what the fuck. Γιατί τι του φταίξα εγώ, τι του έκανα. Του κλείσα το κανάλι. Ναι, του κλείσα, αλλά δεν πειράζει. Τι του έκανα, του κλείσα το κανάλι. Όχι, επειδή αυτός είναι τρελός. Ναι. Συνέχεια cool στον δρόμο μας. Τέλος πάντων, να μην τα πληρολογώ, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα comment, ένα subscribe και τα λέμε μάλλον την επόμενη φορά. Και όχι γεια σας ακόμα, είναι 54, τώρα σε
Και τώρα γεια σας.